Για τρίτη συνεχή χρονιά, το Dinner in the Sky, το εστιατόριο στην Τεχνόπολη, στον Γκάζι, που ανεβαίνει στα 50 μέτρα στον αέρα, προσφέρει μια μοναδική εμπειρία με θέα την Αθήνα. Το δειπνοσοφιστήριο Catering είχε ετοιμάσει ένα ξεχωριστό μενού με ελληνικές γεύσεις για τους επισκέπτες του υπτάμενου εστιατορίου. Τρία, δύο, ένα και φύγαμε για τον ουρανό. Το Dinner in the Sky μας προσφέρει την Αθήνα στο πιάτο. Η πανοραμική θέα της πόλης κόβει την ανάσα. Η Ακρόπολη και ο Λυκαβητός στα 50 μέτρα ύψος μαγεύουν. Το δειπνοσοφιστήριο Catering έχει ετοιμάσει ένα άκρος μεσογειακό μενού 5 πιάτων από τον executive chef Jean-Louis Καψαλάς με εξαιρετικές γεύσεις και φίνα υλικά. Πώς πήρατε την απόφαση να αποδεχτείτε αυτή την πρόταση από το δειπνοσοφιστήριο? Τι ήταν αυτό που σας έπεισε? Κοιτάξτε, το ασυνήθιστο θα έλεγα. Δηλαδή το να κάνουμε μια κάρτα με εστιατόρ, εντάξει, εδώ έχουμε το ανταγωνισμό να κάνουμε πιάτα ύψος. Εντάξει, είναι ωραίο γιατί έχοντας όμως που δεν μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε, μας κοιτάζει όπως με κοιτάζετε αυτή τη στιγμή ο κόσμος. Δηλαδή κοιτάζουμε και την κίνηση. Μας αρέσει που μιλάμε με τον άνθρωπο, αυτό είναι μεγάλο θέμα. Είναι ένα από τα πολύ ωραία πιάτα τα οποία μας σερβίρει ο σεφ μας. Ναι, είναι το καταπληκτικό γαρίδες σαγανάκι. Τι να πω, από την εμφάνιση, το σκεύος, το δειπνοσοφιστήριο πάντοτε προσέχει μέχρι και την τελευταία πινελιά. Γιατί θέλουμε πάντοτε να περιποιούμαστε τους πελάτες μας. Πόσα χρόνια υπάρχει αυτή η συνεργασία με τον Dinner in the Sky? Τρία χρόνια βρίσκεται στην Ελλάδα, τρία χρόνια η συνεργασία μας και από ό,τι φαίνεται έχουμε και μεγάλο μέλλον μπροστά μας. Τα γλυκά για το υπτάμενο εστιατόριο έχει δημιουργήσει ο γνωστός pastry chef Διονύσης Αλέρτας. Μου άρεσε η ιδέα του ύψους και να βλέπεις όλη την Αθήνα πιάτο. Το Dinner in the Sky.